Priatelia, toto musíte vidieť. Úplná bomba. Grécka europoslankyňa vystúpila s prejavom, ktorý bol doslova neuveriteľný a potom ešte totálne zničila nemeckého úchylného slniečkára, ktorý tam trepal nejaké nezmysly. Chcem vám povedať, že v Europarlamente nie sú len Ostrihoňové a Beňové, ale aj naozaj normálne ženy, ktoré sa vedia postaviť za skutočnú Európu, za normálno, za to, s čím všetci súhlasíme. A hneď po tom prejave som jej bol poďakovať a povedať, že väčšina obyvateľov Slovenskej republiky má rovnaký názor, že jej ďakujú za jej prejav a že s ňou maximálne súhlasia. Pozerajte. Κύριε Επίτροπε, η λαθρομετανάστευση είναι μια καλά στημένη μπίζνα για να θησαυρίζουν οι ενορχιστρωτές της και να ισλαμοποιηθεί η Ευρώπη. Γεμίσατε με τις ευλογίες της Γερμανίας και της Γαλλίας λαθρομετανάστες στις χώρες μας. Πληρώνουμε το Ισλάμ που μας μισεί από το ιστέρημά μας για να μας μετατρέπουν τις πόλεις μας σε γκέτο, να βιάζουν και να δολοφονούν μπροστά στα μάτια μας στο όνομα του Αλλάχ. Γεμίσαμε Μαχμούτ και Μοχάμετ σε μια Ευρώπη που έχει καταντήσει αγνώριστη. Λύσεις υπάρχουν. Ενισχύστε με κάθε μέσο τις χώρες που αποτελούν πρώτη πύλη εισόδου, όπως η πατρίδα μου, η Ελλάδα, αλλά και η Ιταλία και η Ισπανία. Όποιοι εισβάλλουν παράνομα σε ευρωπαϊκό έδαφος δεν πρέπει να δικαιούνται ούτε επίδομα ούτε άσυλο. Πρέπει να συλλαμβάνονται, να τους κατάσχονται τα κινητά, να μεταφέρονται σε κλειστά κέντρα σε ακατοίκητα νησιά και από εκεί να απελάβνονται στη χώρα τους ή με διακρατικές συμφωνίες σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σταματήστε επιτέλους να επιχορηγείτε τη διαμονή τους και επιχορηγήστε την απέλασή τους. Φάρος μας πρέπει να είναι οι πολιτικές Ουγγαρίας και Πολωνίας, τις οποίες αντί να υιοθετήσετε, τις πολεμάτε για να μην στεναχωρεθεί το Ισλάμ. Όποιος παραβιάζει τα σύνορα μιας χώρας είναι σαν να παραβιάζει την πόρτα του σπιτιού μας. Η λαθρομετανάστευση είναι ο καρκίνος της Ευρώπης και εσείς τον αντιμετωπίζετε με ασπιρίνες. Ξεκινήστε λοιπόν μαζικές απελάσεις χθες. Χρήματα υπάρχουν, αεροδρόμια υπάρχουν, κέντρα κράτησης υπάρχουν. Συγκεντρώστε τους σε κέντρα κράτησης και διώξτε τους πριν πεθάνει η Ευρώπη. Θέλουμε πίσω τις χώρες μας, την ταυτότητά μας και τις αξίες μας. Και αν εσείς οι δίθεν ευαίσθητοι σοσιαλιστές ψάχνετε για ρατσιστές, κοιτάξτε τους καθρέφτες σας. I'm just wondering because I'm hearing the phrase Germany a lot here. As a German, I want to ask you, don't you think that the times where we put people in camps in Europe should be over? And don't you think that we can have better solutions to the problems that indeed rise with illegal immigration than putting people in camps, locking them away, taking their phones, taking their liberty and taking their rights? And you laughing at that is a shame indeed. Πραγματικά ντροπή σας να συγχαίετε κάτι τέτοιο. Είναι πραγματικά ντροπή σας. Αυτό το ψευδοδίλημμα το οποίο θέτετε εσείς είναι πραγματικά ντροπή και μόνο που το αναφέρετε. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Αλλά όποιος παραβιάζει, κύριε, την πόρτα του σπιτιού σας μπαίνει στη φυλακή. Και εδώ δεν μιλάμε καν για φυλακές. Εδώ μιλάμε για κλειστά κέντρα από όπου θα πρέπει να φεύγουν για να επιστρέφουν πίσω στις χώρες τους.